Φώτος Πιτσάτσης, Νικολέτα Καρά. Και ναι, έχουν αραβωνιαστεί. Εκείνος, επιτυχημένος δικηγόρος και πρόεδρος της ποδοσφαιρικής ομάδας Ένωση Νέων Παραλιμνίου. Εκείνη, αγαπημένη Ελληνίδα ηθοποιός που φέτος συμμετέχει σε κυπριακή σειρά. Το όμορφο και ταιριαστό ζευγάρι, όπως πολλοί το χαρακτηρίζουν, γνωρίστηκε στο σπίτι του Φώτου μέσω μιας κοινής τους φίλης και από τότε οι δυο τους είναι αχώριστοι. Η σχέση τους μετρά σήμερα 2 χρόνια και δείχνουν να διανύουν μία από τις πιο όμορφες περιόδους της ζωής τους. Ο Φώτος Πιτσάτσης γεννήθηκε στο Παραλίμνη. Προερχόμενος από μία από τις μεγαλύτερες και πιο γνωστές οικογένειες του Παραλιμνίου, πέρασε αρκετό καιρό στο εξωτερικό, αποκτώντας σημαντικά εφόδια για μια πετυχημένη καριέρα. Ως δικηγόρος, προσφέρει τις υπηρεσίες του σαν σύμβουλος εταιριών, κυρίως του εξωτερικού, ενώ παράλληλα είναι ένας αυτοδημιούργητος επιχειρηματίας, έχοντας υπό τις διαταγές του την εταιρεία Φώτος Πιτσάτσης Law Firm, καθώς και τη Fine Life Financial. Η αγαπημένη ηθοποιός Νικολέτα Καρά γεννήθηκε στην Αθήνα. Αν και σπούδασε φιλολογία, την κέρδισε τελικά η υποκριτική. Η ζωή δεν ήταν πάντα ρόδινη για την όμορφη ηθοποιό, αφού στην τρυφερή ηλικία των 8 έχασε τον πατέρα της, ενώ στα 23 της χρόνια έφυγε από τη ζωή και η μητέρα της. Η ίδια όχι μόνο δεν το έβαλε κάτω, αλλά προχώρησε τη ζωή της κερδίζοντας την αγάπη του τηλεοπτικού κοινού που τη γνώρισε ευρύτερα μέσα από τον ρόλο της Μαρίας στη δημοφιλή σειρά 50-50. Σήμερα την απολαμβάνουμε στην κυπριακή σειρά Αντάτι Κουλ και πάλι στο πλάι του Σάκη Μπουλά. Ο Φώτος και η Νικολέτα δηλώνουν ερωτευμένοι και πολύ ευτυχισμένοι, με το Φώτο να παραδέχεται δημόσια πως η Νικολέτα είναι η πιο σημαντική γυναίκα που έχει στη ζωή του, αφού πληρεί όλα αυτά που θέλει από μια γυναίκα. Από την άλλη, η Νικολέτα δηλώνει πως όντας ένας πολύ ρομαντικός άνθρωπος, δεν θα μπορούσε να ήταν σε μια σχέση που δεν θα ήταν σαν παραμύθι, σαν κι αυτή δηλαδή που ζει τώρα. Οι δυο τους, λόγω των αυξημένων επαγγελματικών τους υποχρεώσεων, τόσο στην Κύπρο όσο και στην Ελλάδα, μοιράζουν τον χρόνο τους μεταξύ των 2 χωρών. Δεν αποκλείουν όμως, μετά τον αραβόνα τους, να ανέβουν και τα σκαλιά της Εκκλησίας, επισφραγίζοντας τη σχέση τους με ένα γάμο. Εμείς τους το ευχόμαστε ολόψυχα. Κυρίες και κύριοι, πάλι εδώ στο τολμό, αυτή τη φορά με ένα ζευγάρι που δηλώνει ευτυχισμένο, ένα ζευγάρι που του φαίνεται ότι είναι ευτυχισμένο, από 2, θα έλεγα, σπουδαίους ανθρώπους. Ο Φώτος Πιτσάτσης είναι επιτυχημένος δικηγόρος, αυτοδημιούργητος επιχειρηματίας, πρόεδρος του Ποδοσφαιρικού Σωματείου της Ένωσης Νέων Παραλιμνίου. Ένας άνθρωπος που έχει καταφέρει να κάνει πάρα πολλά στη ζωή του και είναι πολύ σημαντικό ότι βρήκε το τέρι του. Το τέρι του είναι ένα πρόσωπο της τέχνης, ένα παιδί με πολλά πράγματα στην τηλεόραση, κάνει πάρα πολλά πράγματα. Έχει διαγράψει μια καριέρα πολύ σπουδαία και βέβαια οι καλοί της συνάδελφοι λένε ότι έχει ακόμα να δώσει πάρα πολλά. Αυτή είναι η Νικολέτα Καρά. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που είστε εδώ, πραγματικά. Και εμείς. Και όταν λέω ότι βγαίνει αυτό ευτυχισμένο, το εννοώ. Δηλαδή, πολλά πράγματα φαίνονται στο πρόσωπο των ανθρώπων. Και όταν μπορείς και διαβάζεις τα πρόσωπα των ανθρώπων, μπορεί να καταλάβεις ότι αυτό που δηλώνουν είναι. Και ήθελα να ρωτήσω το Φώτο, είσαι ευτυχισμένος κοντά στον άνθρωπο αυτόν? Φαντάζομαι εμπειρίες με άλλα πρόσωπα, όπως έχουμε όλοι οι άντρες, σίγουρα. Όταν να δηλώνεις όμως ότι είναι ο άνθρωπός σου, ο άνθρωπος της ζωής σου, αυτό είναι πολύ σημαντικό και να το αναγνωρίζεις κιόλας και να το λες. Τι είναι αυτό που νομίζεις πάνω στην Νικολέτα, ήταν που σε τράβηξε και λες εδώ είμαστε? Μάλιστα, η Νικολέτα, εκτός από το γεγονός ότι είναι μια καταπληκτικά ωραία γυναίκα, με κέρδισε πάρα πολύ με την έντονη και δυναμική της προσωπικότητα. Και αισθάνθηκα ότι είναι μια γυναίκα η οποία μπορεί να συμπορευτεί μαζί μου. Μπορεί να με βοηθήσει και να υποστηρίξει τις προσπάθειές μου σε επαγγελματικό και κοινωνικό-πολιτικό επίπεδο. Τι ωραίο πράγμα σου λέει έτσι ο σύντροφος. Τι ωραίο πράγμα τα λέει έτσι, χύμα ρε παιδί μου, πολύ ωραίο. Εντάξει, πρέπει να πω για το Φώτο, επειδή πρώτη φορά τον γνωρίζω. Είχα την τύχη να τον ακούσω σε κάποιες ραδιοφωνικές συνεντεύξεις. Μετά από δικαιολογημένα παράπονα, είχαν αδικήσει την ομάδα, την ποδοσφαιρική ομάδα, την Ένωση. Τα ξέρεις και εσύ αυτά. Μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση, γιατί εγώ είχα μια άλλη εικόνα για τους παράγοντες του ποδοσφαίρου. Ακούγοντας το Φώτο λοιπόν, και το λέω ειλικρινά, πήρα μετά τηλέφωνο το Σάββατο Κουσάρι και λέω: ο άνθρωπος αυτός είναι παράγοντας του ποδοσφαίρου? Μου λέει ναι και ξεχωρίζει. Και όταν τον άκουσα, μου κάνει εντύπωση. Και αυτή η ευγένεια που βγάζει, νομίζω ότι είναι εισπράττης. Είναι ένας άνθρωπος πολύ ρομαντικός και ευγενικός, πρέπει να είναι. Αλήθεια είναι αυτό. Έτσι δεν είναι? Αλήθεια είναι αυτό και είναι άλλωστε και κάποια από τα στοιχεία που μας έφεραν κοντά. Έτσι κι αλλιώς. Το έχω πει και σε συνεντεύξεις αυτό δηλαδή. Ότι ο Φώτος συνδυάζει χαρακτηριστικά αντιφατικά.
Δηλαδή, όσο δυναμικός και όσο σκληρός και μπορεί να είναι στη δουλειά του κάποιες φορές, άλλο τόσο σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να είναι τρυφερός, ρομαντικός, στοργικός, ευαίσθητος κλπ. Οπότε. Σε κερδίζει, θέλεις δεν θέλεις. Ναι, και αυτό τον κάνει και σπάνιο άλλωστε. Έτσι. Σπάνιος. Επίσης, εδώ μιλάμε για δύο άτομα τα οποία και εδώ υπάρχει μια αλληλοεκτίμηση. Υπάρχει εδώ και ο έρωτας. Και το βασικότερο, αναγνωρίζω ότι υπάρχει ένα σεβασμός στα προσόντα του άλλου. Ας πούμε, μιλάει για ένα άτομο το οποίο είναι σπάνιο και είναι ωραίο να το ακούσει αυτό για τον σύντροφό σου, δεν είναι? Βέβαια, αυτό είναι ένα από τα συστατικά για επιτυχία σε μια σχέση, να θαυμάζει ο ένας τον άλλον. Θαυμάζει. Δεν είναι κακό δηλαδή να λέμε το άλλο ότι δεν είναι κακό να λέμε ότι μας αρέσει όλα αυτά έτσι, γιατί κάποιοι φοβούνται να το πούνε. Ο λόγος που κάποιοι άνθρωποι φεύγουν από τη σχέση, μια σχέση, είναι το ότι δεν καλύπτονται συναισθηματικά, νιώθουν ότι ο άνθρωπος τους δεν τους θαυμάζει, δεν νιώθει όμορφα. Άρα είναι ωραίο αυτό που γίνεται, γιατί είναι ένα από τα συστατικά μιας καλής σχέσης. Ξέρετε, το ρωτάω γιατί υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να νιώθουν πράγματα για τον άνθρωπο τους και δεν τα λένε. Αφού απλό παράδειγμα, σαν ψυχολόγοι που λέμε, είναι ότι αντί να πει στη γυναίκα σου πεινούσα πάρα πολύ, ήταν ωραίο το φαγητό, καλύτερα να πεις αυτόν το ωραίο κομπλιμέντο με έναν άλλον τρόπο. Μα τι σπουδαία μαγείρισα είσαι. Χωρίς να πεις ότι πεινούσε. Μπράβο, ναι. Και είναι για είναι πιο προσωπικό αυτό το κομπλιμέντο. Δηλαδή θαυμάζεις τη γυναίκα σου με αυτόν τον τρόπο. Φώτο, με τις δουλειές σου, είναι πάρα πολλές δουλειές, δραστηριότητες πάρα πολλές και ξέρω ότι δουλεύεις με μεγάλη επιτυχία ένα πρόγραμμα υποστήριξης εταιριών και συμβουλών εταιριών, έτσι, στο εξωτερικό. Λείπεις πάρα πολύ χρόνο από την Κύπρο. Το ίδιο και η Νικολέτα. Υπάρχει χρόνος που βρίσκεστε στην Ελλάδα, Κύπρο, πού συναντήσετε περισσότερο? Έχουμε το ησυχαστήριό μας που είναι στο Κάβο Γκρέγκο, είναι η κατοικία στην οποία διαμένουμε μαζί. Το γεγονός ότι ταξιδεύουμε και οι δύο και είμαστε και οι δύο αρκετά απασχολημένοι, πιστεύω ότι είναι κάτι που ανανεώνει τη σχέση μας. Διατηρούμε φυσικά συνεχή επαφή. Η τεχνολογία σήμερα έχει φτάσει σε επίπεδα που μπορείς να βλέπεις τον άλλον ανά πάσα στιγμή και να μιλάς μαζί του ανά πάσα στιγμή. Δεν έχουμε βρει ότι αυτό είναι κάτι το οποίο κάνει κακό στη σχέση μας, αντίθετα κάνει καλό. Και φροντίζω πάντα φυσικά στον ελεύθερο μου χρόνο να το περνάω με την Νικολέτα. Αυτό που λέει ο Φώτος το ανανεώνει, δηλαδή δεν κουράζει τη σχέση αυτό η πιθανή απόσταση κάποιου διαστήματος, ισχύει νομίζω, έτσι. Ισχύει. Το να είσαι πάνω σε έναν άνθρωπο συνέχεια 24 ώρες, 23 ώρες, νομίζω ότι λειτουργεί όχι τόσο θετικά για μια σχέση. Για κάποια άτομα λειτουργά εντάξει, για κάποιους μπορεί να λειτουργήσει καταλυτικά στη σχέση, δηλαδή μπορεί να νιώσουν αποπνιχτικά. Εξαρτάται από το χαρακτήρα. Κάποιοι άνθρωποι θέλουν λίγο έτσι τον χώρο τους να απομονωθούν λίγο ή να αποστασιοποιηθούν λίγο και μετά επανέρχονται ακόμα πιο όμορφα μαζί. Παρακολουθείς τις δουλειές στην τηλεόραση? Το αστείο είναι ότι όταν γνωριστήκαμε δεν την ήξερα. Δεν ήξερα την ηθοποιός. Ναι, ήξερα ότι είναι ηθοποιός, αλλά γιατί δεν είχα άμεση επαφή με την ελληνική τηλεόραση, με τα ελληνικά κανάλια, είμαι ίσως από τους μόνους Κύπριους που δεν ήξεραν το 50-50. Και εγώ δεν. Από τους λίγους. Από τους ελάχιστους. Λοιπόν, αλλά μετά από αυτό βεβαίως έχω παρακολουθήσει όλες τις δουλειές της και πραγματικά την θαυμάζω σαν ηθοποιό. Τη θεωρώ μία από τις πιο ταλαντούχες ηθοποιούς, αν και ίσως να ακούμε υποκειμενικός. Και γι' αυτό λένε και οι συνάδελφοι της. Ναι. Αυτό λένε, ότι είναι ένα. Καταρχήν λένε ότι είναι πάρα πολύ σεμνή. Δεν ξέρω, τα ξέρεις καλύτερα είναι όχι. Λένε ότι είναι πάρα πολύ σεμνή και πολύ ταλαντούχη και ότι ακόμα έχει να δώσει πολλά. Και επειδή μιλάμε για συνεργασίες, δουλέψες δεύτερη τώρα με τον Πουλά δίπλα, έτσι. Πες μου σε παρακαλώ, εγώ τον βλέπω και νομίζω ότι εκτός γυρισμάτων πρέπει να γίνεται χαμός, να γελάζει δηλαδή με το που ανοίγει το στόμα του. Ναι. Είναι έτσι τύπος? Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο αντικειμενική γίνεται, γιατί καταλαβαίνετε ότι δεν μπορώ να είμαι 100% αντικειμενική, γιατί με το Σάκη έχουμε δουλέψει 2 χρόνια, ήμασταν συνέχεια μαζί, παίζαμε 99% από τις σκηνές που είχαμε, ήμασταν μαζί. Παίξαμε 2 χρόνια μαζί, κάναμε τηλετενία, κάναμε και τρίτη σεζόν 50-50, οπότε καταλαβαίνετε ότι η σχέση μου με το Σάκη είναι πάρα πολύ καλή. Είναι καλή πάστα ανθρώπου, αυτό που λέμε καλή πάστα ανθρώπου ο Σάκης. Και επίσης κάτι που σπανίζει πάρα πολύ στο χώρο το δικό μας, είναι πάρα πολύ ειλικρινής άνθρωπος. Δεν έχει πισόπλατα τέτοια. Όχι. Δηλαδή από το Σάκη δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Μπορεί να σου πει κάτι, να σου κάνει κάτι που θα σε ενοχλήσει, όμως ξέρεις ότι είναι πάρα πολύ straight άνθρωπος.
Και τουλάχιστον εγώ αυτό το εκτιμώ πολύ στους ανθρώπους. Πολύ περισσότερο από το να είναι καλή. Εξαιρετικός κωμικός. Τις ικανότητές του, τις υποκριτικές και τις μουσικές και τις φωνητικές και τις καλλιτεχνικές γενικότερα δεν θα τις σχολιάσω γιατί είναι γνωστές, τις ξέρει όλος ο κόσμος. Όταν είδαν το τρέλερ κάποιοι φίλοι ότι θα ερχόσασταν εδώ, μου λέει εσύ, μου λέει ρώτα το φώτο, προφανώς ο άλλος θα είναι εκτζής φανταζόμαι, μου λέει ρώτησε το φώτο, τη σχέση του με τον Ντέμι τον Νικολαίδη και τη Βανδί. Μου λέει είναι κουμπάρι, λέω δεν ξέρω, να το ρωτήσω λέω ότι είναι, αλλά ξέρω ότι είναι φίλοι. Είστε φίλοι έτσι με τον Ντέμι τον Νικολαίδη? Ο Ντέμις είναι παλιός καλός φίλος, μάλιστα όταν αποφάσισα να αναμειχθώ με το ποδόσφαιρο μου είχε δώσει αρκετές συμβουλές. Η καλύτερη ήταν μην αναμειχθείς, αλλά δεν την άκουσα. Λοιπόν, είναι καλοί μου φίλοι και οι δύο, αλλά ιδιαίτερα ο Ντέμις. Και εντάξει, ελπίζουμε τώρα με την βοήθεια που προσπαθεί και ο ίδιος να δώσει ξανά στην ΑΕΚ, να ξανααναστηθεί η ΑΕΚ. Εσύ είσαι εκτζής, όχι? Ναι. Είσαι. Αλλά δεν δηλώνω εκτζής, γιατί εφόσον είμαι πρόεδρος της Ένωσης Νέου Παραλιμνίου, για μένα υπάρχει μόνο μία ομάδα και μία αγάπη στο ποδόσφαιρο, η Ένωση. Ένωση Νέου Παραλιμνίου, ναι. Της οποίας ηγείσαι τώρα, η οποία φέτος, ενώ στην αρχή πήγαινε πολύ καλά, είχε διάφορα πράγματα που την έστειλαν πιο πίσω, έτσι. Διάφορα και πράγματα. πολλά παράπονα. Πράγματα, δεν λέω παραπάνω Διάφορα για να μην είναι έτσι. Πες μου, τι της αρέσει ιδιαίτερα της Νικολέτας, ας πούμε να βγείτε έξω, τι της αρέσει το έξω, να πάει πού, πώς διασκεδάζει, με τι ευχαριστιέται? Μαζί μου. Μαζί σου. Αυτός είναι ο απόλυτος άντρας, δηλαδή σε ξέρει τόσο καλά φαίνεται. Είδατε. Δύο χρόνια μαζί. 2 χρόνια. Σε ξέρει καλά, πιστεύεις ο Φώτος, σε γνωρίζει? Πιστεύω ότι γενικά, δεν ξέρω τώρα μετά από πολλά χρόνια συμβίωσης τι συμβαίνει, αλλά νομίζω ότι γενικά στο 100% ποτέ δεν μπορούμε να γνωρίσουμε έναν άνθρωπο. Έστω και αν είναι σύντροφός μας. Νομίζω ότι πάντα όλοι οι άνθρωποι κρατάνε κάποια πράγματα, κάποιες πλευρές, κρατάμε κάποιες πλευρές δικές μας, πολύ δικές μας, τις κρατάμε μέσα μας και δεν τις βλέπει ποτέ κανείς. Αυτή είναι η δική μου άποψη, αλλά επαναλαμβάνω ότι δεν έχω μείνει με έναν άνθρωπο 20 και 30 χρόνια για να μπορώ να γνωρίζω τι γίνεται μετά. Ωστόσο, νομίζω ότι ναι, έχουμε μάθει, τουλάχιστον για το χρονικό διάστημα που είμαστε μαζί, νομίζω ότι έχουμε μάθει αρκετά ο ένας τον άλλον. Είναι θέμα χημείας τελικά. Είναι η τελικά. σχέση είναι θέμα χημίας, έτσι. Το είπα πριν, Έτσι, είναι όλα τα λεφτά. Η χημεία είναι. Και το να μάθεις τον άνθρωπό σου, να προσπαθείς να το μάθεις, σημαίνει ότι ο ενδιαφέρον που μπορεί να σου οδηγήσει, ας πούμε, σε μεγαλύτερη αγάπη, σε μεγαλύτερη αφοσίωση και σεβασμό. Ακριβώς, και επίσης αυτόν το ότι κρατούμε κάτι. Ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις όντως κάποιον απόλυτα, αλλά και από την άλλη ούτε τον εαυτό μας δεν τον ξέρουμε απόλυτα. Ακριβώς. Και εμείς ήδη κάποιες φορές μας εκπλήσει ο εαυτός μας. Αυτό που λέτε είναι γεγονός, δηλαδή οι άνθρωποι δεν ξέρω γιατί από ένστικτο κρατάνε κάτι μέσα τους που δεν θέλουν να βγει, δηλαδή δεν θέλουν να το μάθει. Ακόμα και το λατρεμένο έτερο νήμιση. Μπορεί να είσαι τόσο κολλητός και τόσο αγαπημένος, αλλά να μην το λες. Το κρατάς μέσα σου. Ίσως για ασφάλεια, δεν ξέρω γιατί. Μπορεί να είναι θέμα ασφάλειας. Ναι, ίσως τελικά αυτό μας κάνει να νιώθουμε και μοναδικοί. Μοναδικοί. Στη τελική ανάλυση. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Στην Ελλάδα πώς τα βλέπεις τα πράγματα, πηγαίνω έρχεσαι? Τραγωδία. Στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα τώρα. Και για να μην μπαίνω σε ξένα χωράφια και για να μιλήσω μόνο για τη δική μου δουλειά. Πηγαίνεις και έρχεσαι, ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολη η κατάσταση. Δεν υπάρχουν καθόλου δουλειές. Ο κόσμος είναι στους δρόμους, υποφέρει. Κάθε μέρα υπάρχουν και περισσότεροι άνεργοι. Και πολλοί ηθοποιοί από Ελλάδα έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον να έρθουν να δουλέψουν σε κυπριακές παραγωγές. Αυτό είναι αλήθεια. Ευτυχώς υπάρχει η μαμά Κύπρος αυτή τη στιγμή, η οποία μας έχει ανοίξει την αγκαλιά της και έχουμε έρθει πολλοί Έλληνες. Είναι γεγονός και είναι συγκινητικό, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν τα πάντα προκειμένου να βοηθηθεί σε δύσκολη στιγμή της Ελλάδα, είτε με εράνωση είτε με βοήθειες, και είναι συγκλονιστικό. Φώτο, μου ζηλεύεις γενικά? Δεν ξέρω, ζηλεύω. Απάντησε εσύ και πες την αλήθεια. Εγώ θα ζήλευα πάντως. Έχει απαντήσει για μένα όπως είσαι. Λοιπόν, λίγο. Έτσι. Φυσιολογικά. Όχι. Φυσιολογικό είναι και ωραίο. Δεν είναι έτσι? Έτσι είναι. Αν δεν ζηλεύει. Όταν δεν ζηλεύεις, έστω και λίγο, δεν διεκδικάς τον σύντροφο. Το αρρωστημένο είναι αυτό που σε χαλάει. Το παθολογικά αρρωστημένο σε το σκοτώνει τη σχέση. Αλλά αυτό το λίγο είναι
είναι must. Πρέπει να Είναι υπάρχει. must, Σημαίνει διεκδικάς το άτομο σου. Αν δεν τον διεκδικάς ή δεν την διεκδικάς, ξεχάσατε, δεν σε ενδιαφέρει. Τότε είσαι αδιάφορος. Ποια είναι πια τα αγαπημένα πράγματα που θέλετε να κάνετε, που κάνετε μαζί μάλλον, όταν είστε μαζί? Τρώμε. Έχουμε έτσι μια ιδιαίτερη αγάπη καλό φαγητό, στο καλό φαγητό, στα καλά εστιατόρια. Στο καλό κρασί Στο κλπ. καλό κρασί, ναι. Ναι, είμαστε λίγο αυτού του είδους της Τον απόλαυσης. απολαύσεων. Ναι. Φίλους πολλούς, καλούς, οι οποίοι είναι μαζί σας πάντα δίπλα σας. Και το θετικό είναι ότι η Νικολέτα, λόγω και του χαρισματικού της χαρακτήρα, έχει καταφέρει να γίνει και φίλη με όλους μου τους φίλους. Που αυτό εμένα με εξυπηρετεί και με ικανοποιεί πάρα πολύ. Και μου είπες προηγουμένως ότι είναι και φίλοι και μάλλον είναι το γούρι της Ένωσης Νέων Παραλίμνιων, έτσι. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν πιάνει τίποτα στην Δεν πιάνει τίποτα Ούτε τώρα. γούρι, ούτε τίποτα. Όπως τα πράγματα δεν πιάνει τίποτα. Πηγαίνεις στο γήπεδο, παρακολουθείς έτσι την ομάδα? Βέβαια, όποτε μπορώ βέβαια. Φέτος είχα θέατρο στην Αθήνα και δεν μπορούσα να είμαι τα Σαββατοκύριακα εδώ. Αλλά στις αρχές, ειδικά την πρώτη χρονιά, ήμουνα σε πάρα πολλούς αγώνες. Όταν πηγαίναμε καλά, ήτανε. Όταν πήγαιναν καλά ήμουνα εκεί πάντα. Ποτέ δεν είχαμε φύγει τιμένη. Καλά δεν πήγαινε στον Νικολέτα στο γήπεδο. Έτσι. Θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο, δεν είναι και τόσο ευχάριστο, αλλά θα το θίξω γιατί μπορεί να μοιάζουν και οι περιπτώσεις μας. Έχεις χάσει νωρίς τους δικούς ανθρώπους. Αυτό για ένα νέο άνθρωπο είναι χτύπημα. Ναι. Το βιώνουμε όσοι μας έχει συμβεί. Πώς το ξεπέρασες, με βοήθεια κάποιων ανθρώπων γύρω σου, με τη δική σου εσωτερική δύναμη, με το διάβασμα, με τη δουλειά σου, με τι? Όχι, ήταν πολύ δικό μου και αν και όσοι έχουν περάσει ανάλογες καταστάσεις γνωρίζουν πολύ καλά ότι όλοι γύρω μας, ακόμα και αυτοί που νιώθουμε ότι μας αγαπάνε, εκείνες τις ώρες είναι πάρα πολύ λίγοι. Λίγοι εντός εισαγωγικών. Μάλλον δεν θέλουμε να είναι πολλοί. Όχι, είναι λίγος κάποιος για να μπορέσει να σε βοηθήσει ικανοποιητικά, αυτό εννοώ. Νομίζω ότι σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει πάντα να το δουλεύουμε μέσα μας. Δηλαδή όσο δύσκολο και αν φαίνεται στην αρχή, πρέπει σιγά σιγά να κάνουμε συζητήσεις με τον εαυτό μας. Είναι βουνό στην αρχή. Για να μπορέσουμε σιγά σιγά να το ξεπεράσουμε. Στην αρχή είναι βουνό. Είναι βουνό, απλώς διαπιστώνεις ότι μπροστά στη φύση σηκώνεις τα χέρια ψηλά, δεν έχεις επιλογές. Άρα όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, αναγκαστικά η μοναδική επιλογή που έχεις είναι να το αντιμετωπίσεις. Και πρέπει να ζήσεις. Ο τρόπος που θα το αντιμετωπίσεις είναι κάτι που θα επιλέξεις εσύ ο ίδιος, έτσι κι αλλιώς. Άρα λοιπόν είναι καθαρά δική μας προσωπική δουλειά. Τουλάχιστον εγώ έτσι το έκανα. Έχεις σπουδάσει φιλολογία, αλλά ακολούθησες την υποκριτική. Ναι. Υπήρχε κάποιο ερέθισμα, υπήρχε κάτι άλλο ή... Όχι, πάντα ήθελα να γίνω ηθοποιός. Η φιλολογία ήταν... επειδή ήμουν καλή μαθήτρια έπρεπε να δώσω εξετάσεις πανελλήνιες γιατί ήταν κρίμα να μην δώσω. Και έβαλα τη φιλολογία που σαν επιστήμη τη θεωρούσα πιο ενδιαφέρουσα από όλες τις υπόλοιπες επιλογές που είχα. Πέρασα στη φιλολογία στην Αθήνα, τελείωσα και μετά πήγα κατευθείαν δραματική σχολή. Και ο Φώτος σε σπουδές στην Αγγλία, έτσι, στο Αγγλία σου, ναι. Μάλιστα. Πάνω σε θέματα εξειδίκευση. Νομική. Και τώρα πες μου λίγο αυτό, γιατί δεν το κατάλαβα. Όταν λέμε σύμβουλος εταιριών στο εξωτερικό, πάνω σε νομικά θέματα φαντάζομαι, έτσι. Όχι. Ή επενδυτικά θέματα. Η Κύπρος έχει ένα εξαιρετικό φορολογικό σύστημα και έχει και υπογεγραμμένες τις συνθήκες της αποφυγής της διπλής φορολόγησης με πάρα πολλές χώρες. Και είναι πολύ ελκυστικός προορισμός για ξένες εταιρείες να χρησιμοποιούν την Κύπρο σαν οικονομικό, φορολογικό και οικονομικό τους κέντρο. Και η δικιά μου εταιρεία, η Fine Life Group, με έδρα τη Λεμεσόν, τη Λευκοσία και την Αθήνα, προσφέρουμε τέτοιου είδους υπηρεσίες. Τους παρέχουμε δηλαδή την δυνατότητα και τους εξυπηρετούμε να εγγράφουν κυπριακές εταιρείες και να μπορούν να φορολογούνται, το λέω πολύ απλά, δεν είναι τόσο απλά, στην Κύπρο αντί σε χώρες στις οποίες ο εταιρικός φόρος είναι πολύ πιο ψηλός. Στην Κύπρο είναι 10%. Ακόμα τουλάχιστον. Ναι. Λοιπόν, κύριε σκηνοθέτη, να το ετοιμάσουμε λίγο, να έρθει μέσα ο floor manager, που είναι, τον χάσαμε. Για έλα λίγο, επειδή μάθαμε εσχάτως ότι αεροβινιαστήκατε. Δεν το ξέραμε εμείς. Και είπαμε κι εμείς λιγάκι έτσι, όσο μπορούμε, να κάνουμε λίγο την ατμόσφαιρα πιο εορταστική, πιο χαρούμενη. Αυτό ήταν να γράψει βίον, έγραψε βίο βέβαια. Καλά, ευχαριστούμε πολύ. Αυτό είναι έτσι, για να ομορφύνει, εδώ είμαστε, έχουμε και ποτήρια. Αυτό ήταν αληθινή έκπληξη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εδώ.
Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, να είστε Εμείς καλά. ευχόμαστε τα καλύτερα, πραγματικά, και χαιρόμαστε που είστε μαζί μας. Τώρα για το γάμο δεν ξέρω, ετοιμάζετε? Σιγά σιγά. Είναι η Νικολέτα να μας πει. Εγώ έκανα την κίνηση από εκεί και πέρα, όλες οι προετοιμασίες είναι δικές της. Σιγά σιγά. Εντάξει, έβαλε και μουσική ο Ερίκος, τώρα κοίταξε να δεις τι γίνεται. Ναι, ωραίος Ερίκος. Τι ωραίο μου το έκανε σήμερα, μου το έκανες όμορφο, Παιδιά, μπράβο. ευχαριστούμε πάρα πολύ Λοιπόν. όλους. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχόμαστε τα καλύτερα από την δείτε, εκπομπή, από το τολμό. Γεια σας. Γεια σας. Ευχαριστούμε Γεια σας. πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Και βέβαια, θα ήθελα να ρωτήσω για την οικογένεια. Ωραία. Ωραία είναι? Ωραίο, πολύ ωραία. Εσύ γιατί όχι? Όχι, δεν πίνω εγώ. Να πούμε, να το διευκρινίσουμε, είναι μαϊμού σαμπάνια, δεν έχει σημασία. Είναι πολύ ωραίο. Είναι Ωραία, πολύ ναι. ωραίο πάντως. Είναι ωραία, πολύ ωραία. Για την οικογένεια ήθελα να ρωτήσω, με τα παιδιά, τη σχέση. Θα ήθελα, ας πούμε, παιδιά, σ' αγαπάς τα παιδιά, έχεις καλή σχέση με τα παιδιά? Η αλήθεια είναι ότι ποτέ δεν ήμουν από τους ανθρώπους που έβλεπαν παιδάκια και τρέχανε. Ποτέ. Δηλαδή δεν ήμουν από τις κοπέλες αυτές που βλέπουν παιδάκια, πάνε, τα χαϊδεύουν, τα ζουλάνε κλπ. Ποτέ. Ωστόσο, πάντα είχα στο μυαλό μου ότι ήθελα να κάνω οικογένεια. Νομίζω ότι ειδικά μετά το χαμό της μητέρας μου, νομίζω ότι υπήρχε πάντα ένα ένστικτο να έχω κάτι που να το προσέχω και να το φροντίζω. Ας πούμε, όταν έχασα τη μητέρα μου, πήγα και πήρα κατευθείαν ένα σκυλάκι. Μετά τα σκυλάκια δεν μπόρεσα να τα κρατήσω γιατί ήμουν μόνη μου. Τώρα έχω γάτα. Δηλαδή, είχα πάντα κάτι το οποίο έπρεπε να είναι υπό τη φροντίδα μου. Ακόμα και με το φώτο, δηλαδή, κάποιες φορές με πιάνει το μητρικό. Δηλαδή, τον φροντίζω, τον ρωτάω αν έχει φάει. Τι ωραία πράγματα, ωραία πράγματα. Ναι. Να σε φροντίζει η γυναίκα είναι πολύ ωραία. Ναι, ναι, τον ρωτάω αν έχει φάει, αν έχει αυτό, πώς έχει ντυθεί κλπ. Δεν τα ραμπανιαζόμαστε διαφορετικά. Τον προσέχω λίγο σαν μαμά. Του λέω ότι πρέπει να τρώει. Πάντα πίστευα ότι θα γίνω καλή μαμά, αν μπορέσω ποτέ να γίνω, αλλά ποτέ δεν ήμουν από τις κοπέλες που ξύπναγαν το πρωί και κοιμόντουσαν το βράδυ με την έννοια ότι πότε θα γίνω μητέρα και πότε θα κάνω οικογένεια. Ποτέ. Δηλαδή, στο συνειδητό μου δεν υπήρχε ποτέ. Υπήρχε μάλλον υποσυνείδητα. Αυτό όμως Ή να έχουμε την κατάλληλη να μας το πει. κάνει νόημα, γιατί τα άτομα συνήθως κάνουμε αυτό που μας λείπει. Δηλαδή, εσύ σου έλειπε η μητέρα, φρόντιζες το σκυλάκι σου, φροντίζεις τον σύζυγο σου, τον σύζυγο σου, άρα θα είσαι πολύ καλή μαμά. Στοργική. Γιατί αυτό που σου έλειψε, είσαι δοτικός άνθρωπος, Ναι. θα το δώσεις. Αυτό που έλεγα, μάλλον είναι υποσυνείδητο το. Δεν είναι ότι δεν είσαι καλή μαμά ή δεν θα είσαι καλή μαμά γι' αυτόν, ίσως συγκρατημένη. Τα άτομα και αυτοί οι άνθρωποι που φοβούνται συνήθως να συνδεθούν ή να αφαιθούν ή τη δέσμευση ή αυτόν τη μητρότητα είναι γιατί γνωρίζουν πόσο σοβαρό είναι, πόσο σημαντικό, πόσο πολύτιμο είναι. Άρα, όταν αποφασίσουν ότι θα το κάνουν πολύ σωστά. Σε αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλο δίκιο. Η αλήθεια θέμα είναι απόφασης. ότι. Και Ναι. νομίζω είσαι Οι άνθρωπος άνθρωποι που αυτοί δίνεσαι, δύσκολα- άμα φτάνει να αποφασίσεις κάτι. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ το θεωρούσα πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή, το να κάνω παιδιά και οικογένεια το θεωρούσα πολύ μεγάλο πράγμα και γι' αυτό πάντα ήμουνα κατά του να κάνω ένα παιδί, εάν τύχει, ας πούμε. Η δική μου η άποψη ήταν ότι τα παιδιά πρέπει να γεννηθούν όταν θα το πάρουν απόφαση οι γονείς και οι δύο. Και θα συμφωνούν ότι τώρα και οι δύο ήρθε η ώρα να κάνουν οικογένεια. Ναι, γιατί ξέρεις, μετά δημιουργούνται άλλα προβλήματα. Ακριβώς. Με σχέση, έτσι. Πάντα ήμουνα κατά του επιπόλαιαν. Δεν ήταν αυτή η δική μου λογική. Μα ποτέ. είναι αυτό που είπα όταν αρχίσες και περιγράφεις το πώς ένιωθες, ότι από μικρή δεν ένιωθες, δεν ήσουν αυτόν τον παιδάκι που μόλις έβλεπες παιδάκια Και έτρεχες. όχι, ποτέ δεν. Είπα μέσα μου, αυτή η κοπέλα θα είναι πολύ καλή μητέρα. Συνήθως έτσι συμβαίνει. Άτομα- Δεν το έχω ακούσει, ναι, ναι. ναι. Βέβαια, εσείς στο χώρο το δικό Γιατί σας γνωρίζω υπάρχει πόσο πρόβλημα. σοβαρό είναι. Ναι, υπάρχει πρόβλημα. Λένε καριέρα, τώρα είμαι στα πάνω μου, να περιμένω λίγο ακόμα. Υπάρχουν έτσι Ναι, περιπτώσεις, εγώ έτσι. πάντα ζήλευα πάντως στις γυναίκες που τα έχουν και τα δύο και τα συνδυάζουν και τα δύο. Είναι ένας λόγος δηλαδή που πάντα θαύμαζα τη Δέσποινα που είπαμε πριν, τη Βανδύ. Που την έβλεπα, η οποία έχει μια πάρα πολύ ωραία καριέρα και έχει και μια πολύ ωραία οικογένεια. 3 παιδάκια, δεν έχει. Και τόσο. όταν το βλέπεις αυτό, λες ότι δεν μπορεί, για να μπορεί να το κάνει, πάει να πει ότι αν θες μπορείς να τα συνδυάσεις. Δεν υπάρχει δηλαδή ότι το ένα αναιρεί το άλλο. Σωστά. Εάν πραγματικά τα θέλεις και τα δύο και τα αγαπάς και τα δύο, μπορείς να τα συνδυάσεις και τα δύο. Δηλαδή το γάμο το βλέπουμε σύντομα, δηλαδή τώρα για να μάθουμε τίποτα κανένα νέο σήμερα. Εκεί μετά το καλοκαιράκι λέμε κάπου. Ναι. Στο κλεισάκι γίνεται το υπέροχο. Γίνεται το υπέροχο το Μπράβο, Παναγία μπράβο, Παναγία, ναι. Το πολύ ωραίο. Πες μου λίγο, Σοφία, επειδή δεν το κουβεντιάσαμε προηγούμενα. Τα νέα ζευγάρια σήμερα, τα νέα παιδιά, ειδικά
τα παιδιά που είναι κάτω από τα 30 Ναι. Σκέφτονται το γάμο, δηλαδή προτιμούν τη συμβίωση. Ναι. Δηλαδή αυτό βλέπουμε είναι φαινόμενο των σύγχρονων κοινωνιών. Δεν πάνε στο γάμο εύκολα, σου λέει τι αλλάζω γάμος, είμαι με έναν άνθρωπο, τον αγαπάω, με αγαπάει, κάνουμε πράγματα μαζί, αλλά μέχρι εκεί. Ναι, αυτό Τι τους οδηγεί, η ανασφάλεια του σήμερα, ότι είναι πιο εύκολο να χωρίσει, έρχεται πιο κοντά χωρίς να σπάσει άλλα πράγματα δομημένα μέσα στο σύνολο, στην κοινωνία, στη ζωή, στην οικογένεια, τι είναι αυτό που τους κρατάει μακριά από ένα γάμο? Εγώ πιστεύω ότι 30 και πάνω, επειδή είναι πλέον συνειδητοποιημένοι, αν έχουν επιλέξει συνειδητά το τέριν τους, ξέρουν τι τους γίνεται, είχαν τις εμπειρίες τους, άρα κατασταλάξαν με το άτομό τους, δεν θα τους πειράξει να κάνουν γάμο, γιατί αν θα κάνουν και παιδάκια, ναι, εκμοντερνιστήκαμε και όλα αυτά, αλλά κακά τα ψέματα, άμα υπάρχουν παιδιά, είναι πιο καλά να υπάρχει ο γάμος, ο θεσμός του γάμου. Υπάρχουν ζευγάρια που έχουν παιδιά χωρίς να έχουν. Βεβαίως, ναι, και δεν διαφωνώ με αυτό. Απλά λέω ότι είναι εφόσον αγαπιούνται, εφόσον τα βρήκανε μεταξύ τους, ξέρουν τι κάνουν, τι θέλουν που τη ζωή τους πλά, τότε προχωρούν στο γάμο. Εντάξει, οι πιο μικρές ηλικίες είναι γιατί ίσως να μην είναι σίγουροι, εγώ νομίζω έχει να κάνει και με το πόσο όριμοι είναι, ίσως να φοβούνται τη δέσμευση, αλλά και η δέσμευση, αν σφραγιστεί με γάμο, είναι ακόμα πιο σοβαρό. Ο γάμος σίγουρα δεν σκοτώνει τον έρωτα. Έτσι. Όχι. Είναι μύθος αυτό. Είναι μύθος. Να το ακούσουν τα παιδιά τα νέα που νομίζουν ότι αν θα παντρευτούν σκοτώνει τον τίποτα. Δεν είναι μύθος αυτό. Οι άνθρωποι σκοτώνουν τις σχέσεις τους. Αυτό είναι το βασικό. Είπα πριν ότι απλά να κάνουν πράγματα τα οποία έκαναν πριν το γάμο, να τα κάνουν και μετά. Ακριβώς. Πώς ήταν νομίζω πριν? ότι είναι λίγο στο θέμα, στο μυαλό των ανθρώπων. Δηλαδή, δεν αλλάζει κάτι με το γάμο. Αν θες να χωρίζεις μέσα στο γάμο, χωρίζεις μια χαρά όπως και όταν δεν είσαι παντρεμένος. Θέλω να πω ότι αν υπάρξει πρόβλημα, δεν είναι. Απλώς έχει κάποια γραφειοκρατικά. Αλλά όλο το πράγμα είναι στο μυαλό μας. Νομίζω ότι από εκεί ξεκινάνε όλα τα προβλήματα. Ότι παντρεύτηκα, τι θα κάνω. Και αυτό που λένε ότι σκοτώνει τον έρωτα, όλα αυτά στο μυαλό μας είναι. Γιατί πράγματα που έκανες μπορεί να τα κάνεις. Δεν σημαίνει ότι επειδή παντρεύεσαι, αλλάζει η ζωή σου. Ο έρωτας, αν είναι να τελειώσει κάποια στιγμή, θα τελειώσει. Είτε είσαι σε γάμο, είτε όχι. Σωστό. Αυτό μου είναι νοικοκυρά. Μαγειρεύει? Πάρα πολύ. Μαγειρεύει καταπληκτικά. Τι φαγητό δεν σου κάνει που σου αρέσει πάρα πολύ, φίλε? Κάνει εκπληκτικό ριζότο. Εκπληκτικό ριζότο, Νικολέτα. Μου έκανε μπιφτέκια προχθές στο φούρνο και ήταν καταπληκτικά. Καλαμαρίστηκα δηλαδή, Ναι, ναι. Κοτόπουλο. Ναι. Το κοτόπουλό μου του αρέσει πολύ. Καθαρόλα κοτόπουλο. Εσύ μαγειρεύεις? Ναι. Μαγειρεύει, Νικολέτα? Ναι. Δεν μαγειρεύει συχνά, αλλά μαγειρεύει πολύ ωραία. Συχνά, θέμα να μαγειρεύει, δεν είναι θέμα τη συχνότητα. Η αλήθεια είναι ότι μαγειρεύω εγώ, μου λέει κάθε μέρα, τι ωραίο, τι ωραίο. Και μαγειρεύει μία φορά ο Φώτος και μένουμε άφωνοι. Δεν συγχωρείς, ακόμα και στο φαγητό που κάνεις, σε θαυμάζει τόσο πολύ και σε αγαπάει από το βγάζει, που ό,τι και να κάνεις είναι θεϊκό. Γι' αυτό την αφήνω να το κάνει τις περισσότερες φορές. Άρα να το κάνει συνέχεια. Η αλήθεια είναι ότι όταν δεν του αρέσει κάτι το λέει, δεν έχει τέτοια θέση. Θα σε ρωτήσω, όταν βλέπεις κάτι σε κάποιον που σε ενοχλεί, ας αφήσουμε έξω την γυναίκα σου, το λες? Εξαρτάται. Αν θα αισθανθώ ότι αυτός ο κάποιος, είτε είναι φίλος μου είτε γνωστός μου, θα αντιληφθεί και θα διορθωθεί με αυτό που θα του πω, θα το πω. Εάν όχι όμως, γιατί να τον πληγώσω, γιατί να το χαλάσω. Είναι και αυτό μια άποψη, ξέρεις, έτσι. Αν δεν το καταλάβει ο άλλος, γιατί να το χαλάσω. Θα χαλαστεί. Θα πει τι μου λέει τώρα αυτό, γιατί μου το λέει και έτσι. Νικολέτα, σαν χαρακτήρας, είσαι απόλυτος, λες, σ' αρέσουν τελειομανείς, σ' αρέσουν να κάνεις πράγματα καινούργια, να ρισκάρεις, όλα αυτά σου αρέσουνε? Με ρωτήσατε πολλά πράγματα μαζί με. Απόλυτος. Δηλαδή, αυτό που θέλεις να κάνεις, ξέρω εγώ, θα το κάνεις ακόμα και αν πρόκειται να ρισκάρεις, ξέροντας ότι μπορεί να υπάρχει και αποτυχία μέσα. Εξαρτάται από τις περιπτώσεις. Νομίζω ναι, γενικά. Και γενικά ακολουθώ το ενστικτό μου. Ειδικά όταν μιλάμε για δουλειά, ακολουθώ μόνο το ενστικτό μου. Σε όλες τις υπόλοιπες περιπτώσεις εξαρτάται. Από το τι συνέπειες θα έχει η οποιαδήποτε αποτυχία, από το αν θα είναι και άλλοι άνθρωποι μπλεγμένοι και τι συνέπειες θα έχει. Εξαρτάται. Είναι πολύ σχετικό. Είχα διαβάσει ότι με το Φώτο γνωρίστηκε στο σπίτι του σε ένα πάρτι, Μια κοινή φίλη την οποία είχα καλέσει εγώ για φαγητό, η οποία έτυχε να είναι στην Κύπρο με την Νικολέτα αυτή την περίοδο, για βόλτα. Και με το που μπαίνω στο σπίτι βλέπω τη φίλη μου και την Νικολέτα. Μάλιστα.
Και πώς, αυτό ήθελα να δω. Μετά γίνατε φίλοι, γνωριστήκατε. Μετά πόσο καιρό, ας πούμε, ήρθατε κοντά, ας πούμε, ώστε να γίνει σχέση? Όχι, Σύντομα. δεν κάνουμε φιλίες και μετά από... Εκεί καλώς όρισες, Νικολάτσα, μου το κάνεις, θα ξαναπούμε. Σωστό. Δηλαδή είναι αυτό που λες με την πρώτη ματιά, έτσι? Όχι, δεν ήταν με την πρώτη ματιά. Δεν ήταν με την πρώτη, μια-δύο μέρες. Με την τρίτη, τέταρτη ματιά. Και τι είναι αυτό που σε κέντρισε πάνω του? Δεν τον ήξερες, αλλά τον είδες εκεί, ας πούμε, όταν ήρθε στο σπίτι μέσα. Τι είναι αυτή η εντύπωση που σου δημιούργησε? Τίποτα, ούτε εμένα μου έκανε καλή εντύπωση στην αρχή καθόλου. Ναι. Το πρώτο διήμερο δηλαδή δεν είχα καθόλου καλή εντύπωση. Κάθε άλλο μάλιστα. Τον είχα αντιπαθήσει κιόλας. Κάποια στιγμή κάτι έγινε μαγικό, δεν κατάλαβα τι ακριβώς συνέβη και ξαφνικά άρχισε να βγάζει ένα εντελώς άλλο πρόσωπο. Εντελώς άλλο όμως από αυτό που είχα γνωρίσει εγώ και που είχα αντιληφθεί τις πρώτες μέρες της γνωριμίας και έτσι ακολούθησαν τα υπόλοιπα. Αλλά στην αρχή καθόλου καμία σχέση. Δηλαδή δεν πέρναγε από το μυαλό μου ούτε ποτέ. Κάτι άλλο, Φώτο μου? Όταν είχα αποφασίσει ότι θα την διεκδικήσω σαν γυναίκα και εκεί ξεκίνησε να με βλέπει διαφορετικά. Ναι, ίσως. Είσαι έτσι στη ζωή σου αποφασιστικός, δηλαδή θέλεις κάτι, θα το πάρεις? Θα το διεκδικήσω. Αν θα το πάρει ή όχι, είναι ένα σύνολο παραγόντων που θα το αποφασίσει. Και στη δουλειά σου φαντάζομαι είσαι έτσι. Ναι. Γενικά είσαι χαρακτήρας δηλαδή από αυτούς που τολμάνε να διεκδικήσουν πράγματα. Δεν φοβάσαι δηλαδή να μπει στο παιχνίδι της διεκδίκησης? Όχι, δεν το φοβάμαι, αν και αυτό δεν είναι κατά ανάγκη καλών. Πάρα πολλοί άνθρωποι δεν φοβούνται να διεκδικήσουν πράγματα και έχουν είτε την ατυχία είτε τις κακές συνθήκες να μην το επιτύχουν. Η τύχη παίζει μεγάλο ρόλο στη ζωή μας. Παίζει ρόλο, ξέρεις τι, αν την πρώτη φορά σου πάει καλά. Αν αποτύχεις την πρώτη και τη δεύτερη φορά, μετά νιώθεις ανασφάλεια που δυσκολεύεσαι να ξανανοιχτείς πάλι. Έτσι. Είσαι τυχερός στη ζωή σου γενικά, ας πούμε, τα πράγματα ήταν εύκολα? Ναι. Θεωρώ ότι ήμουν τυχερός στη ζωή μου, δεδομένου του γεγονότος ότι βρήκα καλές βάσεις επαγγελματικές όταν επέστρεψα από την Αγγλία. Μέσω του πατέρα μου, του Γιώργου του Πιτάζη, του γνωστού δικηγόρου. Λοιπόν, και βρήκα καλές επαγγελματικές βάσεις για να δημιουργήσω τα πράγματα τα οποία ήθελα να δημιουργήσω. Δεν μπορώ να πω ότι μου ήρθαν εύκολα τα πράγματα. Δούλεψα πολύ σκληρά για να δημιουργήσω αυτά που έχω δημιουργήσει και που δημιουργώ. Αλλά αισθάνομαι ότι τουλάχιστον δεν είχα ατυχία. Δηλαδή δεν θα πω ότι ήμουν τυχερός, αλλά σίγουρα δεν ήμουν άτυχος. Ξέρεις, δυστυχώς στα επαγγέλματα και στο δικό σας και σε όλα τα επαγγέλματα το θέμα τύχη παίζει ρόλο. Τεράστιο. Γιατί μπορεί να κάνει μια σωστή επιλογή και στην πορεία να στραβώσει κάτι, είτε από έναν συνάδελφο είτε από κάτι άλλο. Γενικά έχεις καλές εμπειρίες από συναδέλφους στις δουλειές σου? Από συναδέλφους, ναι, δεν θα έλεγα ότι έχω ιδιαίτερο παράπονο. Γιατί ακούγεται το χώρο αυτό ότι είναι κάπως περίεργος. Δηλαδή ότι πισόπλατα μαχαιρώματα, ότι. Όχι, δεν θα έλεγα ότι έχω τέτοιο. Όχι, δεν ξέρω, μάλλον σε αυτό το θέμα ήμουν τυχερή. Πάντως από δουλειές ήσουν σίγουρα τυχερή. Δηλαδή έκανες δουλειές καλές που νομίζω ότι γράψανε. Ναι, νομίζω κι εγώ, ναι. Πράγματα που θα μείνουν. Γιατί νομίζω, φαντάζομαι ότι σε ενδιαφέρει να κάνεις πράγματα που θα μείνουν. Ναι. Να μην είναι αυτές οι αρπαχτές που λέμε, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι αλήθεια. Είναι σημαντικό αυτό για κάθε φιλόδοξο άνθρωπο και κάθε ποιοτικό άνθρωπο, νομίζω ότι είναι σημαντικό. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, ειλικρινά, και που είχα την ευκαιρία και την τιμή να σε γνωρίσω και σε ένα Φώτο και σε ένα Νικολέτα μου. Εμείς ευχαριστούμε. Θα τα ξαναπούμε σίγουρα εμείς. Σοφία μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεισφορά σου. Κυρίες και κύριοι, ευχόμαστε καλό Σαββατοκύριακο, να περνάτε καλά, προσοχή στους δρόμους και τη Δευτέρα πάλι εδώ. Γεια σας.